Από το δωμάτιο των παιδιών της με τις φωτογραφίες του Δημήτρη Χριστόφια, η Πόμπη Χριστοφόρου, η μητέρα των δίδυμων αυτών, θυμάτων της τραγωδίας στην ναυτική βάση, απέτυχε σήμερα και την παραίτηση του Προέδρου της Δημοκρατίας. Άνοιξε το δωμάτιο των δίδυμων παιδιών της Χρήστου και Μίλτου, η Πόμπη Χριστοφόρου, και έδειξε στους δημοσιογράφους τα προεκλογικά αυτοκόλλητα με τις φωτογραφίες του Δημήτρη Χριστόφια πάνω στα κρεβάτια τους. Απαιτώ την παραίτησή του και καλό είναι να μην βγαίνουν στα ράδια και να λένε ότι πίσω από μένα κρύβεται κάποιος άλλος και με οδηγεί κάποιος άλλος ή έχω πολιτικές προβλέψεις. Να τα! Εδώ! Τα εγγόνια σου Χριστόφια! Σε έχουν έτσι! Σε έχουν στο προσκέφαλό σου! Τους! Όχι φυσικά! Η Πόμπη Χριστοφόρου ζήτησε την ίδια ώρα όπως κάποιος από την ηγεσία του ΑΚΕΛ μιλήσει στον πρόεδρο. Και να του πει δεν πάει άλλο. Ή αν θα μείνεις εκεί που θα είσαι και θέλεις να συνεχίσεις, άκουσε και κάποιον ειδικό. Φτάνει να κάνεις πια του κεφαλιού σου και να έρχεσαι αύριο να μας λέεις μα με ενημερώσα, μα δεν ξέρω. Για όνομα του Θεού και να αμφισβητούμε τον κύριο Πολυδίου που εσύ ο ίδιος τον εδιόρισες. Η μητέρα των δίδυμων αυτών απευθύνθηκε και στο Γενικό Εισαγγελέα Πέτρο Κληρίδη με την ευχή αποφάσεις του να αγγίξουν όλους εκείνους που πρέπει να τιμωρηθούν για την τραγωδία.